Καλημέρα, Ηράκλη! Γεια σου, Γουλιμπουλί. Βλέπω ότι λείπει κάτι. Λείπει? Κάποια βούλα μου! Όχι, οι βούλες σου είναι όλες εδώ. Ένα δόντι σου. Αυτό εδώ. Αυτό λες. Κάνει αστείο το χαμόγελό σου. Αλήθεια! Καλημέρα, Ηράκλη. Καλημέρα, Γουλιμπούλη. Γεια σου, Μάγκη. Γεια σου. Έχεις κάτι στο στόμα σου, Γουλιμπούλη? Δείξε τη, Γουλιμπούλη. Τι να μου δείξει? Δεν θέλω να δείχνω. Αστείος. Μα δεν δείχνεις. Δείχνω αστείος όταν χαμογελάω. Μου το είπε ο Ηράκλης. Αυτό σου είπα. Ναι. Και γέλασες. Πώς μπόρεσες? Κοίτα, δεν σκέφτηκα ότι θα πληγωνόταν. Συγγνώμη, Γουλιμπούλη. Για να δω το χαμογελό σου. Καλά, εντάξει. Μη γελάσεις όμως. Δεν θα γελάσω, το υπόσχομαι. Εντάξει, εντάξει. Τι? Αχα, έχασες το πρώτο σου δόντι. Το ξέρω. Τι θα κάνω αν δεν μπορέσω να το βρω? Α, μην ανησυχείς, Γουλιμπούλη. Είναι το πρώτο δόντι. Θα φυτρώσει άλλο στη θέση του. Βλέπεις, αυτά τα δόντια ήταν κάποτε μικρά. Ακόμη μικρά είναι όμως. Όχι, όχι. Υπήρχε ένα μεγάλο κενό εκεί όταν έπεσαν. Δεν θυμάσαι? Όχι. Το βρήκα! Η φωτογραφία, Μάγκη! Στο άλμπουμ! Α, ναι! Να το τη δείξουμε, Ηρακλή! Ορίστε! Α, σε ευχαριστώ! Για να δούμε... Νομίζω ότι κάπου εδώ είναι! Νάτι! Εγώ την έβγαλα! Έτσι ήμουνα τότε. Αστεία, ε? Όπως κι εγώ. Ναι, όπως κι εσύ. Θέλω να βάλω μια φωτογραφία με το χαμόγελό σου δίπλα στη δική μου. Εντάξει, Μάγκη. Φέρνω τη μηχανή. Χρειάζεσαι βοήθεια, Ηρακλή. Ναι. Κρατάς αυτά, σε παρακαλώ. Ναι. Βλέπω τον εαυτό μου στην τσαγέρα του Ηρακλή. Τη βρήκα. Ωραία. Έλα, Γουλιμπούλη, δώσε μας το πιο μεγάλο, το πιο φοβερό σου χαμόγελο. Γουλιμπούλη! Πού πήγε? Δεν ξέρω. Γουλιμπούλη! Γουλιμπούλη! Θα σου βγάλουμε φωτογραφία! Γιατί κρύφτηκε ξαφνικά? Γουλιμπούλη! Πού είσαι? Δεν σας λέω! Α, εκεί πέρα είναι! Έλα! Πολύ παράξενο αυτό! Σίγουρα! Μάγκη, κοίτα! Μια βούλα του τέρατος. Και όπου υπάρχει βούλα του τέρατος θα βρεις σίγουρα... Το Γουλιμπούλη. Θα βγεις έξω να σου βγάλουμε φωτογραφία ή όχι? Όχι.
Αυτό έπρεπε να το πεις προτού κάνω τόση φασαρία για να βρω τη μηχανή, ε! Τι συμβαίνει, Γουλιμπούλη, δεν θέλεις να μπεις στο άλμπουμ? Όχι, είμαι το πιο παράξενο πλάσμα στον κόσμο! Δεν είναι αλήθεια! Για σκέψου τον Σιμωμίκητα! Εννοείς το γιγάντιο μανιτάρι! Του Σιμωμίκητα δεν του λείπει δόντι και δεν έχει απέσιο χαμόγελο όπως έχω εγώ! Απέσιο χαμόγελο! Εσύ έχεις ξεχωριστό χαμόγελο, Γουλιμπούλη! Έχεις ωραίο χαμόγελο! Άλλωστε, τα μανιτάρια δεν έχουν δόντια! Και εγώ θέλω μια φωτογραφία σου, επειδή δεν θα ξαναγίνεις ποτέ έτσι! Σε παρακαλώ! Λυπάμαι, αλλά δεν θα χαμογελάσω ξανά μέχρι να φυτρώσει καινούργιο δόντι! Ηρακλή, σου έχω ένα ανοίγμα! Τι είναι στρογγυλό με δύο τρύπες? Δεν ξέρω. Ένα πιάτο με δύο φακές! Καλό ήταν! Καλό ήταν! Πολύ καλό! Πολύ καλό! Ευχαριστώ! Ε? Αυτό δεν ήταν σωστό! Γουλιμπούλη, προτού πεις οτιδήποτε θέλω να δεις αυτή τη φωτογραφία. Σε παρακαλώ. Εντάξει. Τελικά έχω ωραίο χαμόγελο. Αφού στο είπαμε, χαζούλη. Μάγκη, εγώ έχω ωραίο χαμόγελο. Ηρακλή, έχεις πολύ ωραίο χαμόγελο. Ενώσουμε όλοι τα χαμογελά μας σε μια φωτογραφία. Εντάξει, ετοιμαστείτε. Το πουλάκι. Το πουλάκι. Μάντεψε ποιος είμαι. Σταμάτα! Σταμάτα, είπα! Σταμάτα, είπα! Σταμάτα πια! Σταμάτα πια! Γεια σου, Ηρακλή! Γεια σου, Γουλιμπούλη! Μάγκη, δόξα τω Θεώ που είσαι εδώ! Πες του να σταματήσει! Μάγκη, δόξα τω Θεώ που είσαι εδώ! Πες του να σταματήσει! Τι να σταματήσει! Να σταματήσει να λέει ό,τι λέω κι εγώ! Να σταματήσει να λέει ό,τι λέω κι εγώ! Ηρακλή, έλα μαζί μου! Ξέρεις ότι το κάνει για να γελάσετε! Θέλει να σε τσαντήσει! Να με τσαντήσει! Να με τσαντήσει! Θέλει να σε κάνει να χάσεις την υπομονή σου. Αυτό θέλει να πετύχει. Μην τον αφήσεις να σε τσαντήσει. Αχα! Ξέρω τι θα κάνω. Παρακολούθα. Θα αντιστρέψω το παιχνίδι του. Δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα, Ηρακλή. Ίσως όχι, αλλά θα το διασκεδάσω. Είσαι παπαγάλος. Είσαι παπαγάλος! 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 Το φοβόμουν ότι θα γινόταν αυτό! Ηρακλή! Ναι, Μάγκη! Ναι, Μάγκη! Καλέ μου, Ηρακλή! Αν δεν λες τίποτα, δεν θα επαναλαμβάνει! Εντάξει, καλή ιδέα, Μάγκη. Άντε! Ω,
κάνω έτσι εγώ. Δεν κάνω έτσι εγώ. Μάγκη! Μάγκη! Γκούγκλι μούγκλι, γκούγκλι μούγκλι. Οι τηγανίτες μου αρέσουν πολύ. Τι κάνεις? Είμαι το φοβερό γουλιμπούλι. Κοίταξε τις πανέμορφες γούλες μου. Δεν μιλάω έτσι εγώ, ούτε περπατάω έτσι εγώ. Α, μη θυμώνεις, γουλιμπούλι. Παιχνίδι είναι και μπορούμε να παίξουμε όλοι. Μάντεψε ποιος είμαι. Δεν ξέρω. Μ' αρέσει να φτιάχνω τηγανίτες. Ο Ηρακλής είσαι. Εγώ είσαι. Σωστά. Εντάξει, μάντεψε ποιος είμαι. Γατούλα. Γαλοπούλα. Αντιλόπι. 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 Πώς είναι η αντιλόπη? Δεν είμαι σίγουρος. Νομίζω μοιάζει με λάμα. Δεν το βρήκε κανείς σας. Μια ευκαιρία ακόμα. Κουάκ, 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 κουάκ. Πάπια είσαι. Σωστά. Πολύ καλό, Ηρακλή. Σειρά μου, σειρά μου. Μαντέψε ποιος είμαι. Μποϊκ, μποϊκ, μποϊκ. Ακρίδα! Μια πολύ μεγάλη ακρίδα! Όχι! Μαϊμού! Όχι! Ακόμα μια ευκαιρία! Λοιπόν, ξέρετε το όνομά μου? Θα σας δώσω την καρδιά μου! Μου αρέσει να βγάζω στιχάκια και να ακούω τα γελάκια! Ο Νέγκλι! Ήταν ωραίο, γλυμπούλι. Δύσκολο πράγμα. Δεν ξέρω πώς βγάζει συνέχεια στιχάκια ο Νέγκλι. Ούτε κι εγώ. Θα βγάλω ένα στιχάκι. Ηρακλή με λένε, οι φίλοι μου δεν κλαίνε. Αν ποτέ πεινάσεις, με τις τηγανίτες μου θα χορτάσεις. Πολύ καλό, Ηρακλή. Βλέπετε, έχει πλάκα να μιμήσει όποιον θέλεις. Είμαι πολύ μεγάλος για να μιμηθώ το ρούλι. Και δεν μπορώ να σκεφτώ και κάποιον άλλον. Θα προσπαθήσω εγώ. Έτοιμη. Εύκολο, είσαι μια από τις αδερφές μου. Ναι, ποια όμως? Η Μίλισεντ. Σωστό. Η Μίλισεντ τραγουδάει πιο ψηλά. Είμαι η Μάβης. Κι εγώ η Μάρτζ. Συνεχίζω εγώ τώρα. Μαντέψε ποιος είμαι. Αυτό ήταν. Δεν έχω ιδέα. Τα παρατάμε, γουλιμπούλι. Ποιος είσαι? Μια μεγάλη τηγανίτα. Δεν παίζω. Αυτό είναι πράγμα, όχι πρόσωπο. Είναι το αγαπημένο μου όμως. Είναι το αγαπημένο μου όμως. Ηρακλή. Ηρακλή. Μην το κάνεις αυτό. Μην το κάνεις αυτό. Μάγκη. Μάγκη. Συγγνώμη, γουλιμπούλι, αλλά εσύ το άρχισες. Μη με αντιγράφεις. Μη με αντιγράφεις. Όχι, εσύ μη με αντιγράφεις. Όχι, εσύ μη με αντιγράφεις. Αχ, ξαναρχίζουμε από εκεί που σταματήσαμε. Μ' αρέσουν πολύ τα σάντουιτς με τυρί.
Ευχαριστώ. Θα ρίξω έναν υπνάκο. Μ' αρέσει να κοιμάμαι μετά το φαΐ. Ω, Ρούλι, δεν μοιάζει να είναι πολύ άνετα εκεί μέσα. Ναι, καθόλου μα καθόλου άνετα. Ω, καλά είναι, αν και κάποιες φορές είναι τόσο υγρά που ποτίζει το καπέλο. Γεια σας. Γεια σου, Ρούλι. Ηρακλή, πώς σου ήρθε η ιδέα να φτιάξεις ένα σπίτι για το Ρούλι από μελοψωμό? Είναι καλός φίλος και ζει σε εκείνη την κουφάλα. Δεν είναι πολύ άνετα. Ηρακλή, τη βρίσκω υπέροχη ιδέα και θέλω να βοηθήσω. Σταμάτα, Μάγκη. Τρως την μπροστινή πόρτα του Ρούλι. Μπορώ να γλύψω τον Μπολ. Ναι, τώρα θα βάλω τη ζύμη στο ταψί και θα φτιάξουμε το σπίτι του Ρούλι μαζί. Έχει πολύ πλάκα. Δεν ήξερα ότι μπορούσες να κολλήσεις τους τοίχους με ζαχαρόνερο. Ας βάλουμε τη σκεπή. Μάγκη, άλυψε ζαχαρόνερο στις άκρες προτού βάλω τη σκεπή. Ω, Ηρακλή, ο Ρούλης θα χαρεί πολύ. Πού είναι οι ζαρτινιέρες, Ω, ζαρτινιέρες ήταν. Νόμιζα ότι ήταν κομμάτια που περίσευαν. Και τα έφαγα. Νομίζω πως έχω κι άλλα κομμάτια εδώ. Εντάξει, σε παρακαλώ, Γουλιμπούλη, μη φας άλλα όμως. Θα ανακατέψω το γλάσο. Θα βοηθήσω κι εγώ. Θα γλύψω όλα τα μπολ. Ω, Ηρακλή, είναι αληθινό έργο τέχνης. Κοίτα, Γουλιμπούλη, υπάρχουν ακόμα και λουλούδια στις ζαρτινιέρες. Σε ευχαριστώ, Μάγκη. Ορίστε, τελείωσε. Τώρα, ας το βάλουμε στο καροτσάκι. Πρόσεχε, Μάγκη. Α, εντάξει, Ηρακλή. Σάω και ασφαλές. Ας το καλύψουμε με αυτό και ας φύγουμε. Ανυπομονώ να το δείξουμε στο Ρούλι. Πρόσεχε, Γουλιμπούλη, μην περνάς από λακκούβες. Ναι, Ηρακλή. Σταμάτα, Γουλιμπούλη, κοντεύει να πέσει το σπιτάκι. Εντάξει, Γουλιμπούλη, ο Ηρακλής και εγώ θα κρατάμε σταθερό το καροτσάκι. Πάμε. Εντάξει, θα προσέχω. Σιγά, σιγά, Γουλιμπούλη. Τι τρέχει πάλι? Πήγαινε πιο σιγά για να κρατάμε το καροτσάκι. Εντάξει, έγινε. Ρούλι! Ρούλι, πού είσαι? Γεια σε όλους! Τι συμβαίνει? Γουλιμπούλη! Περίμενε να δεις τι έφτιαξε ο Ηρακλής για σένα. Βοήθησα κι εγώ με τη Μάγκη, αλλά τα πιο πολλά τα έκανε ο Ηρακλής. Α, δεν είναι τα γενέθλιά μου. Είναι ωραίο να παίρνεις ένα δώρο όταν δεν το περιμένεις. Γυρνά τώρα από την άλλη και κλείσε τα μάτια σου μέχρι να το ετοιμάσουμε. Εντάξει, Ρούλι. Εμένα? Είναι πανέμορφο. Μπες μέσα να ρίξεις μια ματιά. Φοβερό είναι. Αλήθεια, σου αρέσει? Αστειεύεσαι? Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Τον Ηρακλή να ευχαριστήσεις. Εμείς απλώς βοηθήσαμε. Μάλιστα, είχε φτιάξει δύο ζευγάρια ζαρτινιέρες, αλλά εγώ τις έφαγα τις πρώτες. Καλύτερα να φύγουμε για να αρχίσεις τη μετακόμιση. Θέλω πολύ να σας προσκαλέσω, αλλά είναι μικρό το σπίτι. Γεια σου, Ρουλί. Τα λέμε σύντομα. Φύγαμε. Αντίο. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πού θα ήθελες να πας σήμερα? Ειλικρινά δεν έχω όρεξη για τίποτα. Είμαι εξαντλημένος από χτες που φτιάχναμε το σπίτι του Ρούλι. Θες να φτιάξεις μερικά μελόψωμα για μένα και για τη Μάγκη? Με τίποτα. Δεν θα ξαναφτιάξω μελόψωμα για πολύ καιρό.
Μόνο εκείνες τις σαρτινιέρες έφαγα. Σε παρακαλώ, έλα, Ηρακλή. Φοβάμαι ότι θα πρέπει να περιμένεις λιγάκι, Γουλιμπούλη. Ω, εντάξει. Γεια σας, φίλοι μου. Γεια σου, Γουλί. Τι κάνεις εδώ? Είπα να περάσω μια βόλτα. Πώς κοιμήθηκες χθες στο καινούριο σου σπίτι? Κοίτα, δεν κοιμήθηκα και πολύ. Είχαν έρθει κάτι φίλοι να παίξουμε. Ωραία. Τους άρεσε το σπίτι? Ω, Ηρακλή, ντρέπομαι πολύ. Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Το φάγαμε. Τι φάγατε? Το σπίτι. Φάγατε το σπίτι μου? Όχι, Ηρακλή. Ο Ρούλης έφαγε το σπίτι του. Εσύ του το έδωσες. Θυμάσαι? Α, ναι, φυσικά. Ηρακλή, λυπάμαι πάρα πολύ. Δεν ξέρω πώς έγινε. Καθόμασταν εκεί και μετά κάποιος από τους φίλους μου έκοψε ένα κομμάτι από το περβάζι. Έτσι ξεκίνησαν όλα. Νιώθω πολύ χάλια. Αλήθεια σου λέω. Ίσως έφαγες πολύ μελόψωμο. Μέχρι να καταλάβω τι γινόταν, μασουλήσαμε τους τοίχους, τη σκεπή και στο τέλος τη βεράντα. Σε παρακαλώ, Ηρακλή, συγχώρεσέ με. Γιατί πράγμα? Σας άρεσε το μελόψωμό μου και είμαι κολακευμένος.